σχολική εργασία ακούγεται απλό, έτσι? Και όμως, σήμερα θα δούμε πως κάτι τόσο συνηθισμένο μπορεί να γίνει ένα απίστευτο ταξίδι. Ένα ταξίδι στον ίδιο μας τον εαυτό που μετατρέπει μαθητές σε μικρούς επιστήμονες της υγείας και της διατροφής. Είναι μια ερώτηση που όλοι έχουμε κάνει, έτσι δεν είναι? Και η αλήθεια είναι ότι η απάντηση συνήθως μας εκπλήσει. Αυτή ακριβώς την πρόκληση αντιμετώπισαν και οι μαθητές γυμνασίου για τους οποίους θα μιλήσουμε και, πιστέψτε με, αυτά που βρήκαν ήταν τουλάχιστον αποκαλυπτικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη διαδρομή τους, βήμα προς βήμα. Από το ημερολόγιο, στην εξίσωση και τέλος, στη δημιουργία ενός καλύτερου πλάνου. Πρώτη στάση, η αποστολή. Και φτάνουμε στην καρδιά του θέματος. Η αποστολή τους, λοιπόν, ήταν μέρος μιας εργασίας με τίτλο «Ημερολόγιο διατροφής, ενεργειακή ισορροπία». Ο σκοπός, πολύ συγκεκριμένος, ο κάθε μαθητής έπρεπε να υπολογίσει τη δική του προσωπική ενεργειακή ισορροπία. Μιλάμε δηλαδή για μια κανονική επιστημονική έρευνα πάνω στον ίδιο του τον εαυτό. Πριν πάμε παρακάτω όμως, ας σταθούμε λίγο σε αυτόν τον όρο, ενεργειακή ισορροπία. Τι είναι τελικά? Με πολύ απλά λόγια, είναι όταν οι θερμίδες που παίρνουμε ισοφαρίζουν τις θερμίδες που καίμε. Εύκολο στη θεωρία, έτσι? Το ζήτημα είναι πώς το μετράς αυτό στην πραγματική ζωή. Εδώ είναι που ξεκινάει η περιπέτεια. Το πρώτο βήμα, λοιπόν, μετατρέπει τους μαθητές σε detective του ίδιου τους του εαυτού. Και η αποστολή τους, να καταγράψουν τα πάντα, σχολαστικά. Φανταστείτε λοιπόν, για 5 ολόκληρες μέρες αυτό το ημερολόγιο γινόταν ο καλύτερος τους φίλος. Κάθε γεύμα, η ποσότητα, κάθε δραστηριότητα, ακόμα και το περπάτημα από το σχολείο στο σπίτι, όλα έπρεπε να μπουν μέσα. Γιατί εδώ, όπως καταλαβαίνετε, και η παραμικρή λεπτομέρεια μετράει. Και αφού μάζεψαν όλα αυτά τα στοιχεία, ήρθε η ώρα για το επόμενο, το πιο μαθηματικό βήμα. Η ανάλυση. Όλες αυτές οι σημειώσεις, τα φαγητά και οι δραστηριότητες έπρεπε τώρα να μεταφραστούν σε μια κοινή γλώσσα. Τη γλώσσα των αριθμών, τη γλώσσα των θερμίδων. Ουσιαστικά, η εξίσωση είναι απλή και έχει 2 μέρη. Από τη μία πλευρά έχουμε την ενεργειακή πρόσληψη, δηλαδή όλες οι θερμίδες που μπαίνουν στο σώμα μας από αυτά που τρώμε και πίνουμε. Και από την άλλη έχουμε την ενεργειακή κατανάλωση, όλες οι θερμίδες δηλαδή που το σώμα μας ξοδεύει. Και για να υπολογίσουμε πόσες θερμίδες καίμε, πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Η βάση όλων είναι ο λεγόμενος βασικός μεταβολικός ρυθμός. Σκεφτείτε το σαν την ενέργεια που καίει το σώμα μας απλά για να υπάρχει, ακόμα και όταν καθόμαστε στον καναπέ. Για παράδειγμα, για τα αγόρια στην ηλικία των 14-15, αυτός ο αριθμός είναι γύρω στις 2.785 χιλιοθερμίδες κάθε μέρα. Αντίστοιχα, για τα κορίτσια της ίδιας ηλικίας, μιλάμε για περίπου 2.280 χιλιοθερμίδες. Και αυτή η διαφορά, ξέρετε, δεν είναι απλώς ένας τυχαίος αριθμός. Μας δείχνει κάτι πολύ σημαντικό. Πως παράγοντες που δεν ελέγχουμε, όπως το φύλο, παίζουν καθοριστικό ρόλο στις ενεργειακές ανάγκες του καθενός. Άρα, για να το συνοψίσουμε, η διαδικασία είναι απλή, έχει 3 βηματάκια. Πρώτον, βρίσκουμε τον βασικό μεταβολισμό. Δεύτερον, προσθέτουμε σε αυτόν τις θερμίδες που κάψαμε με την άσκηση, περπάτημα, τρέξιμο, οτιδήποτε. Αυτό μας δίνει τη συνολική κατανάλωση. Και τρίτον, το τελικό βήμα, παίρνουμε τις θερμίδες που φάγαμε και αφαιρούμε αυτές που κάψαμε. Το αποτέλεσμα? Αυτό είναι που μας λέει την αλήθεια. Έχουμε πλεόνασμα? Έχουμε έλλειμμα? Ή πετύχαμε την πολυπόθητη ισορροπία? Έχοντας πλέον τους αριθμούς μπροστά τους, οι μαθητές είναι έτοιμοι για το επόμενο κεφάλαιο. Το κεφάλαιο της δράσης. Γιατί δεν αρκεί μόνο να ξέρεις τους αριθμούς, πρέπει και να τους ερμηνεύσεις. Και έτσι έρχεται η στιγμή της μεγάλης σύγκρισης. Τα προσωπικά τους δεδομένα απέναντι στις επίσημες οδηγίες για σωστή διατροφή. Και ποιο είναι το σημείο αναφοράς τους? Μα φυσικά, η γνωστή σε όλους μας μεσογειακή διατροφική πυραμίδα. Είναι σαν ένας οδηγός. Στη βάση έχει όλα αυτά που πρέπει να τρώμε κάθε μέρα. Φρούτα, λαχανικά, δημητριακά. Και όσο ανεβαίνουμε προς την κορυφή, οι τροφές γίνονται για πιο σπάνια κατανάλωση. Είναι στην ουσία ένας οπτικός χάρτης για μια ισορροπημένη ζωή. Και εδώ φτάνουμε στο ζουμί.
στην κορύφωση όλης αυτής της προσπάθειας. Γιατί η τελική πρόκληση δεν ήταν απλά να πει ο καθένας «Α, εδώ κάνω λάθος». Η πραγματική πρόκληση ήταν να σχεδιάσει τη λύση, να φτιάξει δηλαδή ένα ιδανικό, ισορροπημένο μενού για μια ολόκληρη εβδομάδα. Ένα μενού όμως φτιαγμένο ακριβώς στα μέτρα του. Όμως, ξέρετε, θα ήταν λάθος να πιστέψουμε ότι αυτή η εργασία ήταν απλά ένα μάθημα βιολογίας για τις θερμίδες. Όχι. Οι στόχοι εδώ πήγαιναν πολύ πιο βαθιά. Άγγιζαν δεξιότητες ζωής. Κοιτάξτε, για παράδειγμα, πώς δούλεψαν. Σε ομάδες. Και όχι τυχαία, κάθε μέλος είχε ένα συγκεκριμένο ρόλο. Υπήρχε ο συντονιστής που οργάνωνε τα πάντα, ο ερευνητής που έβρισκε τις πληροφορίες, ο δημιουργός που έφτιαχνε την παρουσίαση και ο εκπρόσωπος που μιλούσε για λογαριασμό όλων. Αυτό από μόνο του είναι ένα τεράστιο μάθημα συνεργασίας και υπευθυνότητας. Και το πιο ενδιαφέρον, δείτε πώς βαθμολογήθηκαν. Η επιστημονική ακρίβεια, δηλαδή το να κάνεις σωστά τους υπολογισμούς, ήταν μόνο το 1/4 του βαθμού. Το υπόλοιπο, συνεργασία, δημιουργικότητα, μέχρι και η σύνδεση με οικολογικά θέματα. Τι μας λέει αυτό? Μας λέει ότι το σχολείο αλλάζει. Δεν μετράει πια μόνο το τι ξέρεις, αλλά και το πώς δουλεύεις, το πώς δημιουργείς, το πώς συνεργάζεσαι. Και κάπως έτσι, κλείνοντας, η ερώτηση επιστρέφει σε εμάς. Γιατί τελικά το να καταλάβει κανείς την προσωπική του ενεργειακή ισορροπία δεν είναι μια απλή σχολική άσκηση. Είναι κάτι πολύ παραπάνω. Είναι ένα πανίσχυρο εργαλείο για να πάρουμε την υγεία στα χέρια μας. Ένα προσωπικό, επιστημονικό ταξίδι που, όπως είδαμε, αξίζει πραγματικά τον κόπο.